Γεια σας, είμαι η Όλγα και σήμερα θα σας δείξω 3 τρόπους που μπορούμε να φορέσουμε μια κορδέλα. Ένας τρόπος είναι να τα πιάσουμε μια χαλαρή κοτσίδα. Πάμε να δούμε. Παίρνουμε μία τούφα από την κοτσίδα για να τυλίξουμε το λαστιχάκι στο οποίο έχουμε πιάσει τα μαλλιά. Τελευταίο βήμα, βάζουμε την κορδέλα στα μαλλιά. Ένας εναλλακτικός τρόπος για να βάλουμε μία κορδέλα είναι, έτσι όπως έχουμε κάνει την κοτσίδα, να τυλίξουμε τα μαλλιά γύρω από την κοτσίδα. Άλλος ένας τρόπος είναι να αφήσουμε κάτω τα μαλλιά μας και να βάλουμε απλά την κορδέλα.